σήμερα παίζουμε rival. Πρωτού ξεκινήσουμε, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Αν δεν ακούγομαι, sorry. Και ξεκινάμε. Απλά έχω την ανεψιά μου, sorry, αν ακούγεται. Σε private server είμαι. Οπότε μια χαρά GG. Πάμε, ξεκινάμε και συνεχίζουμε. Τι τέτοιο. Δεν φταίω μπρο. Να μην το βάζω. Ωραία, μια χαρά το πηγαίνω. Πατώνε την καλά βελά, έχουμε αναβαθμιστεί. Εντάξει, θα ξεκινήσω rival να παίζω. Ας μην το σαν πρώτο μου βίντεο έκανα ένα με rival που ήταν καλό αυτό. Φαίνεται ότι δεν πέτυχε. Δεν πέτυχε σε likes και τέτοια, πέτυχε ανεβάστηκε, είναι μια χαρά. Κουμπώνουμε. Τι τον έκανα. Μπάμπα κλάκα. Αυτό παιδιά ήταν σαν κανονική ζωή. Το θήκε παίρνω σπασμένο. Γενικά όλα τα όπλα. Ένα hit είναι, ένα hit. Νοχ. Όχι λόγω. Αλλά εσύ την έχεις στο σπίτι, Πού είναι το ξυπνήσω. Τότε να φύγω κι εγώ. Δεν sorry απλά. Δεν ξέρω αν το πάρω λίγο. Τώρα απλά παιδιά. Θέλω εγώ να το torpίσω.
my hotspot. Πόσο λοιπόν μιλάω λίγο. Πω, αυτός τον αγώνα τον έχουμε. Είναι καλό που στην γιατί έχω το δυνάμικ. Παιδιά τώρα, εντάξει κλείνω, sorry που έκανα τόσο μικρό βίντεο 6 λεπτά. Και καλό μου για το